Νίκος Γκάτσος, αμοργός, απόσπασμα πρώτο. Ξύπνησε γάργαρο νερό από τη ρίζα του πεύκου, να βρεις τα μάτια των σπουργητιών και να τα ζωντανέψεις, ποτίζοντας το χώμα με μυρωδιά βασιλικού και με σφυρίγματα σάβρας. Το ξέρω, είσαι μία φλέβα γυμνή κάτω από το φοβερό βλέμμα του ανέμου. Είσαι μία σπίθα βουβή μέσα στο λαμπερό πλήθος των άστρων. Δε σε προσέχει κανείς. Κανείς δε σταματά να ακούσει την ανάσα σου. Μα εσύ, με το βαρύ σου περπάτημα μες στην αγέροχη φύση, θα φτάσεις μία μέρα στα φύλλα της Βερικοκιάς. Θα ανέβεις στα λιγερά κορμιά των μικρών Σπάρτων και θα κυλήσεις από τα μάτια μιας αγαπητικιάς σαν εφηβικό φεγγάρι. Υπάρχει μία πέτρα αθάνατη που κάποτε περαστικός ένας ανθρώπινος άγγελος έγραψε το όνομά του επάνω της, και ένα τραγούδι που δεν το ξέρει ακόμα κανείς, ούτε τα πιο τρελά παιδιά, ούτε τα πιο σοφά τα ειδόνια. Είναι κλεισμένη τώρα σε μία σπηλιά του βουνού Ντέβη, μέσα στις λαγκαδιές και στα φαράγγια της πατρικής μου γης. Μα όταν ανοίξει κάποτε και την αχτεί ενάντια στη φθορά και στο χρόνο αυτό το αγγελικό τραγούδι, θα πάψει ξαφνικά η βροχή και θα στεγνώσουν οι λάσπες. Τα χιόνια θα λιώσουν στα βουνά. Θα κελαϊδίσει ο άνεμος. Τα χελιδόνια θα αναστηθούν. Οι λιγαριές θα ρηγήσουν. Κι οι άνθρωποι με τα κρύα μάτια και τα χλωμά πρόσωπα, όταν ακούσουν τις καμπάνες να χτυπάν μέσα στα ραγισμένα καμπαναριά μοναχές τους, θα βρουν καπέλα γιορτινά να φορέσουν και φιόγκους φανταχτερούς να δέσουν στα παπούτσια τους. Γιατί τότε κανείς δεν θα στιεύεται πια, το αίμα των ριακιών θα ξεχυλήσει, τα ζώα θα κόψουν τα χαλινάρια τους στα παχνιά, το χόρτο θα πρασινίσει στους στάβλους, στα κεραμίδια θα πεταχτούν ολόχλωρες παπαρούνες και μάιδες, και σ' όλα τα σταυροδρόμια θα ανάψουν κόκκινες φωτιές τα μεσάνυχτα. Τότε θα έρθουν σιγά σιγά τα φοβισμένα κορίτσια για να πετάξουν το τελευταίο τους ρούχο στη φωτιά, και ολόγυμνα θα χορέψουν τριγύρω της, όπως την εποχή ακριβώς που ήμασταν κι εμείς νέοι, και άνοιγε ένα παράθυρο την αυγή, για να φυτρώσει στο στήθος τους ένα φλογάτο γαρίφαλο. Παιδιά, ίσως η μνήμη των προγόνων να είναι βαθύτερη παρηγοριά και πιο πολύτιμη συντροφιά από μία χούφτα ροδόσταμο, και το μεθύσι της ομορφιάς τίποτε διαφορετικό από την κοιμισμένη τριανταφυλιά του Ευρώτα. Καληνύχτα λοιπόν. Βλέπω σωρούς πεφτάστερα να σας λυκνίζουν τα όνειρα, μα εγώ κρατώ στα δάχτυλά μου τη μουσική για μια καλύτερη μέρα. Οι ταξιδιώτες των Ινδιών ξέρουνε περισσότερα να σας πούν απ' τους Βυζαντινούς χρονογράφους.